στόχος είναι να δημιουργήσουμε μια ομάδα η οποία να έχει υγεία, να έχει παίχτες οι οποίοι να έχουν κίνητρο να διακριθούν μέσα από την ομάδα. Έχουμε πάρει παιδιά οι οποία είναι νέοι σε ηλικία, με πολύ καλά αθλητικά προσόντα. Ο στόχος είναι να κάνουμε μια ανταγωνιστική ομάδα για το πράγμα της Α2 και στο τέλος να κάνουμε ταμείο. Κότς, πόσο δύσκολος θα είναι ο ρόλος σας, μιας και έρχεστε σε μια καινούργια ομάδα με όλη τη σημασία της λέξεως. Έχουν φύγει σχεδόν όλοι οι αθλητές από την περσινή αγωνιστική σεζόν και έχουν έρθει πολλά νέα παιδιά. Πόσο δύσκολο θα είναι για σας το μοντάρισμα αυτής της ομάδας, η οποία από πέρσι έχει ανεβάσει το πύχη ψηλά. Και να προσθέσω επιπλέον ότι είναι δικές σας επιλογές οι περισσότεροι παίκτες που έχουν έρθει και σε ποσοστό φυσικά κοντά στο 80 με 80 και κάτι%. Ναι. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω τη διοίκηση και ιδιαίτερα τον πρόεδρο, υπό την έννοια ότι με άφησε να στήσω αυτή την ομάδα που οι περισσότεροι παίχτες είναι επιλογή μου και αυτοί που μείνανε. Σίγουρα χρειάζεται πολλή δουλειά. Ψάξαμε πάρα πολύ εκτός από τα αθλητικά τους προσόντα και την ικανότητά τους στο μπάσκετ να είναι και καλοί χαρακτήρες. Νομίζω ότι έχουμε φέρει πολύ καλά παιδιά και θα γίνει πιο εύκολη η προσαρμογή τους και στην πόλη της Καστοριάς, ώστε να γίνει και πιο σύντομα καλή ομάδα. Για τον δικό σας ρόλο coach. Σίγουρα δεν έχω ξανακάνει τη δουλειά, είμαι πολλά χρόνια στα γήπεδα. Έχω προπονήσει πάρα πολλούς παίκτες και πολλές ομάδες σε όλα τα επίπεδα. Για μένα είναι μεγάλη πρόκληση η φετινή ομάδα. Είναι μια ομάδα η οποία νομίζω ότι μπορεί να παίξει πολύ καλό μπάσκετ και να είναι μία από τις εκπλήξεις του προβλήματος. Λειτουργείτε πάνω σε ένα πλάνο που έχει σχέση με ένα τρίπτυχο που θα θέλαμε να το επαναλάβετε για μια ακόμη φορά για να το μάθει και ο κόσμος της Καστοριάς. Αυτό το τρίπτυχο της δουλειάς σε σχέση πάντοτε με τους παίκτες. Εντάξει, είναι κάποια πράγματα τα οποία όπως θέλουμε οι συνεργάτες μας να είναι άνθρωποι οι οποίοι να δίνουν το 100%, να είναι συγκεντρωμένοι στη δουλειά τους. Στο μπάσκετ παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η ομάδα. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η νοοτροπία που έχει ο κάθε παίκτης, αλλά γενικότερα και η ομάδα. Και αυτά τα πράγματα θα τα παρέσουμε από την πρώτη μέρα στην ομάδα για να μπορέσουμε να έχουμε μια ομάδα που θα μας αρέσει. Ο μεταγραφικός κύκλος έχει ολοκληρωθεί για την Καστοριά, για εσάς. Γιατί είδαμε και κάποιον αθλητή ο οποίος δεν έχει κλείσει ακόμη. Όχι, δεν έχει κλείσει. Είμαστε ακόμα σε αναζήτηση ενός παίχτη. Ενός παίχτη. Mm-hmm. Μπορεί να είναι και δύο. Θα το ξέρουμε αυτό όμως σύντομα. Και οι θέσεις που θέλουμε να καλύψουμε, coach, ποιες είναι? Είναι κοντά στο 4 με 3. Όσον αφορά τις υποδομές, mm-hmm. πώς τις έχετε δει? Εντάξει, νομίζω ότι δεν έχω σαφή εικόνα, θέλω να είμαι ειλικρινής, αλλά γίνεται μια δουλειά η οποία τρέχουν πολλοί άνθρωποι την ομάδα. Ξέρω ότι θα γίνει ένα τουρνουά 28 του μήνα με τη συμμετοχή του Άρη, του Πανιωνίου, των Ιωαννίνων της τοπικής ομάδος. Γίνανε δύο μεταγραφές φέτος του Νέστορα από το Άργος Οριστικού και του Πεχλεβανίδη. Νομίζω ότι υπάρχει καλό προπονητικό team, όλα καλά. Βέβαια, εντάξει, απαντήστε και σε αυτό, αλλά εγώ εννοούσα βέβαια τις υποδομές, τις γηπεδικές, δηλαδή τις εγκαταστάσεις και την νόμιζα υποδομές. Δεν πειράζει με αυτό που είπατε. Ναι. Εντάξει, σίγουρα η Καστοριά θα ήθελε να έχει ένα καλύτερο γήπεδο από αυτό που έχει σήμερα και νομίζω ότι από αυτά που ακούω κάποια στιγμή θα γίνει. Και ένα τελευταίο ερώτημα, coach, αφορά το τι ήταν αυτό που σας οδήγησε, το ισχυρότερο κίνητρο, να το πω καλύτερα, για να έρθετε στην Καστοριά. Νομίζω ότι οι άνθρωποι δείξανε πόσο πολύ με θέλουν. Για μένα αυτό μετράει πάνω απ' όλα. Είδα ανθρώπους οι οποίοι αγαπάνε πραγματικά την ομάδα, έχουν μεράκι για αυτή την ομάδα και για μένα αυτό με καλύπτει απόλυτα. Πρόεδρε, ξεκινάει μια καινούρια σεζόν αγωνιστική, ναι, με ριζικές αλλαγές σε ποσοστό άνω του 80% στην ομάδα μας. Ναι. Νεότερη κατά τη σε ηλικία η ομάδα μας, αλλά από ό,τι φαίνεται με πολύ περισσότερο δυναμισμό σε σχέση με πέρυσι. Είναι πάνω από 80%, κοντά στο 90% η ανανέωση και πιστεύω ότι δημιουργούμε ένα καινούριο περιβάλλον, δεν είναι κατά την νεότερη, είναι περίπου ηλικιακή διαφορά με την προηγούμενη χρονιά, είναι περίπου 8 χρόνια ο μέσος όρος και πιστεύουμε ότι στα νέα παιδιά και στο νέο σχεδιασμό θα πάνε πάρα πολύ καλά.
Είναι μια χρονιά που ο κόσμος περιμένει κάτι παραπάνω από ό,τι η περσινή. Η περσινή, αν μη τι άλλο, ήταν μια επιτυχής χρονιά. Φέτος θα επιδιώξουμε, θα έχουμε σαν στόχο την ένταξή μας στα play-off. Σίγουρα η περσινή χρονιά ήταν πάρα πολύ επιτυχημένη και θέλω να συγχαρώ στους συντελεστές, αλλά κάθε χρονιά την κάνουμε έτσι ώστε να είναι καλύτερη από την περσινή. Όσο πιο ψηλά, τόσο πιο καλά. Πρόεδρε, υπήρξε, θα πάμε λίγο στην περσινή χρονιά, ναι, στο τέλος της βασικά, γιατί υπήρξε έτσι μια αίσθηση περίεργη στον κόσμο της Καστοριάς, γιατί πήρατε μια απόφαση να φύγουν όλοι σχεδόν οι αθλητές από την περσινή αγωνιστική σεζόν, παρά το γεγονός ότι η ομάδα είχε πετύχει τον στόχο της και είχε κάνει την επέρβαση φτάνοντας σε σημείο να διεκδικεί την είσοδό της στα play-off. Ωστόσο όμως όλοι οι παίκτες αυτοί απομακρύνθηκαν και ήρθε ένα καινούριο πλάνο σε αυτή την ομάδα. Ναι. Είναι αλήθεια αυτό που λέτε και μάλιστα αυτό το αισθάνθηκε πρώτα ο κόσμος. Ναι. Και του κόσμου την αίσθηση ακολουθήσαμε κι εμείς, όπου πιστεύουμε ότι έτσι έπρεπε να γίνει, να υπάρξει μια ριζική ανανέωση. Ήτανε πετυχημένη χρονιά, θα μπορούσε να είναι και πιο πετυχημένη, γιατί η εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Εμείς θέλουμε να κάνουμε το καλύτερο κάθε φορά. Γι' αυτό το λόγο έγινε όλη αυτή η ανανέωση, ηλικιακά και δυναμικά, έτσι ώστε να αλλάξει προς το καλύτερο όλη αυτή η εικόνα της ομάδος. Ο κότς λίγο πριν είπε ότι δεν έχει ολοκληρωθεί ο κύκλος των μεταγραφών, υπάρχουν στο στόχαστρο κάτι ακόμα αθλητές, πόσο κοντά είμαστε και πότε ενδέχεται να ολοκληρωθεί το budget. Οι επιλογές των αθλητών του ρόστερ πάντα είναι, κατά τη δικιά μου την άποψη και τους δικούς μου τους κανόνες, επιλογή του εκάστοτε προπονητή. Επομένως, αυτό το πράγμα θα προχωρήσει και θα προχωρήσει έτσι όπως ο προπονητής το σχεδιάζει, έτσι ώστε την κατάλληλη στιγμή να πάρουμε τον κατάλληλο παίκτη που χρειάζεται η ομάδα. Ποιος είναι ο στόχος σας φετινός, Πρόεδρε? Ο στόχος ο φετινός σίγουρα είναι καλύτερο από πέρσι και να παλεύουμε κάθε αγώνα έτσι ώστε να κερδίζουμε κάθε αγώνα. Από εκεί και πέρα η οροφή είναι αυτή που την ξέρουμε. Δεν βάζουμε στόχο ή και καλά να πάμε κάπου, αλλά εκεί που πρέπει να πάμε και εκεί που πρέπει και είναι η δυναμική της ομάδας, θέλουμε να την εξαντλήσουμε ως το τέρμα. Όσον αφορά το νέο γήπεδο, βλέπω στο χείο, θα συνεχίσουμε πάλι στο... Το γήπεδο το νέο είναι μέσα στα πλαίσια των επιδιώξεων μας, αλλά όπως ξέρετε δεν εξαρτάται μόνο από εμάς. Εξαρτάται και από άλλους παράγοντες, οι οποίοι δεν ορίζονται από εμάς. Φυσικά πιστεύουμε στις δικές τους τις δηλώσεις και τις υποσχέσεις, δεν έχω λόγο να αμφισβητήσω κανέναν. Από εκεί και πέρα πορευόμαστε με αυτά που έχουμε και ό,τι καλύτερο έρθει για την ομάδα και για την Καστοριά είναι καλό για την Καστοριά. Και ένα μήνυμα τελευταία, Πρόεδρε, για τον κόσμο. Ένα μήνυμα για τον κόσμο. Όλη αυτή η νέα ομάδα η οποία υπάρχει έχει σκοπό τουλάχιστον να μην τους απογοητεύσει ποτέ και να είναι μαχητική σε κάθε αγώνα, ανεξαρτήτως αποτελέσματος. Μ' αρέσει να βλέπω παιδιά νέα ή αθλητές, οι οποίοι να αγωνίζονται για την νίκη και να προσπαθούν για αυτή. Τώρα, αν η νίκη έρθει γιατί είμαστε καλύτεροι ή αν έρθει η ήττα γιατί είναι οι άλλοι είναι ανώτεροι από εμάς, εκεί πέρα λειτουργεί πλέον το fair play. Αλλά οι αγώνες κερδίζονται στα γήπεδα και αυτό το πράγμα θα το απολαύσει η Καστοριά φέτος, με το παραπάνω πιστεύω, γιατί είδατε πεινασμένα παιδιά με μάτια από τίγρης. Αναφορικά τέλος με τις κάρτες διαρκείας, έχουν κυκλοφορήσει σίγουρα. Το ενδιαφέρον από πλευράς κόσμου υπάρχει? Υπάρχει, φαίνεται. Σοβαρό ενδιαφέρον. Ήδη έχουν ανανεώσει πάρα πολλοί φίλαθλοι με τις υφιστάμενες κάρτες που έχουν, δηλαδή με τις θέσεις τις περσινές. Έχουμε δώσει ένα περιθώριο να επιλέξουν πρώτα οι φίλαθλοι οι οποίοι είχαν και πέρσι κάρτα διαρκείας, αν επιθυμούν να κρατήσουν την ίδια θέση ή να αλλάξουν κάποια θέση, και μετά θα αρχίσουν οι υπόλοιπες κάρτες να διατίθενται σε αυτούς οι οποίοι θέλουν να αποκτήσουν κάρτα διαρκείας. Είστε ικανοποιημένοι από τον αριθμό? Απόλυτα ικανοποιημένος είμαι και εγώ και το Διοικητικό Συμβούλιο από την θετική ανταπόκριση του κόσμου και είμαι σίγουρος ότι θα δουν κάτι πολύ καλό φέτος, το οποίο θα κάνει έτσι μια διαφορετική νότα και για την πόλη μας, αλλά και για την Δυτική Μακεδονία ευρύτερα.